Αφήστε με να σας δώσω τα γεγονότα. Η υπερσύγχρονη αυτοματοποιημένη γραμμή παραγωγής μας μπορεί να παράγει 5.000 πάνελ ανυψωμένου δαπέδου κάθε μέρα. Ναι, 5.000 πάνελ σε μία γραμμή την ημέρα. Αυτή η παραγωγικότητα σημαίνει ότι μπορείτε επιτέλους να αποχαιρετήσετε τους αναξιόπιστους προμηθευτές που υπόσχονται πολλά, αλλά παραδίδουν λίγα. Φανταστείτε το έργο σας να προχωρά ομαλά, με κάθε στοιχείο να φτάνει ακριβώς όταν το χρειάζεστε. Με μια μπουκιά, η υπερσύγχρονη εγκατάστασή μας στην Κίνα αξιοποιεί προηγμένη τεχνολογία και αυστηρό ποιοτικό έλεγχο για να διασφαλίσει ότι κάθε πάνελ όχι μόνο πληρεί, αλλά ξεπερνά τα βιομηχανικά πρότυπα. Ξέρουμε ότι η ταχύτητα έχει σημασία, γι' αυτό και είμαστε αφοσιωμένοι στην παροχή γρήγορης και αποδοτικής εξυπηρέτησης στην ώρα της κάθε φορά. Δουλεύετε σε ένα έργο υψηλής σημασίας. Χρειάζεστε ανυψωμένα δάπεδα που εγγυώνται απόδοση και ανθεκτικότητα. Με την ABEAT δεν αποκτάτε απλώς ένα προϊόν. Αποκτάτε έναν συνεργάτη που κατανοεί τις ανάγκες σας και είναι αφοσιωμένος στο να βοηθήσει την επιτυχία της επιχείρησής σας. Οι αξιόπιστες και κλιμακούμενες δυνατότητες παραγωγής μας σημαίνουν ότι, ανεξάρτητα από το πόσο μεγάλη ή μικρή είναι η παραγγελία σας, σας καλύπτουμε πλήρως. Μην αφήνετε τις καθυστερήσεις να σας κρατούν πίσω. Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα για να μάθετε πώς τα υψηλής ποιότητας πάνελ ανυψωμένου δαπέδου μας μπορούν να αναβαθμίσουν την επιχείρησή σας και να κρατήσουν τα έργα σας σε σωστή πορεία. Επιλέξτε μια ABEAT, όπου η ακρίβεια συναντά την αξιοπιστία. Σε κάθε πάνελ,